Γεια σας παιδιά, ξέρω έχω πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο, αλλά είπα να ανεβάσω. Λοιπόν, ξεκινάμε, θα παίξουμε όπως βλέπετε Stumble Guys. Άλλαξε το Stumble Pass. Ο Tweety, θέλω να το πάρω. Θέλω να πάρω το Tweety. Αυτός είναι χάλια. Έλα, ωραίος και αυτός. Μύθικο. Ωραία. Αλλά πως και όλα είναι εμένα. Έχουμε μόνο δύο. Τέλος πάντων, θα ξεκινήσω και θα πάρω αυτό. Yes. Και θα πάρω και τα 50 gems. Εν τω μεταξύ 50 gems για ένα τέτοιο. Δεν μ' αφήνει. Θα πάρω κάτι άλλο. Δεν μ' αφήνει παιδιά, τέλος πάντων. Τι, μα δεν μ' αφήνει. Παιδιά δεν μ' αφήνει ρε, τι. Δεν κάτι έχει πάθει, τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε. Τι να παίξουμε, για πήγα να πείτε. Λοιπόν, παίζω με την ξαδέρφη μου, αλλά δεν μπορώ να πω όνομα. Αλλά θα παίξουμε πίστα με παρκούρ. Αν την έχει. Φοβάμαι ποια πίστα θα βάλει αυτή θα δει πάλι. Λοιπόν... δεν βρίσκω αυτή που θέλω, οπότε θα βάλω μία άλλη. Πάμε να παίξουμε. Όπα, τι έγινε. Δεν έχουμε ίντερνετ παιδιά. Περιμένετε λίγο και επιστρέφω. Παιδιά, λύσαμε το πρόβλημα, ξανά ξεκινάμε. Λοιπόν, πάμε για το Stumble Pass. Παιδιά, θα πάρω το 50 gems. Αλλά γιατί να κάνει? Γιατί να έχουν 50 gems και ένα τέτοιο? Δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά. Εν τω μεταξύ θέλω να πάρω, αλλά δεν θέλω να χαλάσω τα λεφτά μου. Οπότε δεν τα χαλάω τώρα. Λοιπόν, πάμε να φτιάξω πίστα, αλλά πρώτα να ανοίξουμε free spin. Όπως λέει και ο Mr. Αντών. Είμαστε θυσμένοι στον πράσινο τζόγο. Δεν θυμάμαι πως το λέει, τέλος πάντων. Έλα ρε φίλε, τι μου έδωσες, κατά είναι. Sorry παιδιά κιόλας για την έκφραση. Ωραία. Εγώ θέλω την μπανάνα. Τι είναι αυτό. Όντως, cute. Είναι πάρα πολύ cute. Αλλά είναι ψέμα. Όντως. Συνήθως το κλείσει ψάχνω. Παιδιά δεν ξέρω τι μου γίνεται. Συνέχεια αυτό γίνεται. Τέλος πάντων. Περιμένουμε. Παιδιά, μόνο σε μένα γίνεται αυτό με τις διαφημίσεις. Ναι. Δεν ξέρω. Μόνο σε σένα, ρε. Αντεγεία. Αν γίνεται και σε κάποιον άλλον, στείλτε το. Λοιπόν, παιδιά, για κάποιο λόγο συνέχεια μου είναι κλειστά τα σχόλια. Τι να πας. Και δεν ξέρω γιατί. Πλάκα, κάνω η διαφήμιση ήταν από το free spin. Μπανάνα. Έλα. Όχι ρε φίλε, ποια είναι αυτή, τι είναι αυτό. Πώς είναι έτσι αυτή. Τέλος πάντων. Γλυκούλι αυτό, μ' αρέσει. Όλα χρυσά. Αλλά δεν έχω τόσα τζεμ. Είναι 499. Είναι... Τέλος πάντων. Είναι άδικο. Έλα βάλε πίσω. Τι είναι άδικο, τέλος πάντων. Παιδιά, αυτός ο μπρατσαράς εδώ θα σας σπάσει το ξύλο. Ναι, και αυτή η δημαστική. Κάνει δημαστική και είναι μπρατσαράς. Πάμε στα μλεπάς. Λέω δίκιο. Θα πάρω αυτό. Παιδιά, με την κεντεμιά που έχω θα μου πετύχει common. Να τη δούμε τι θα σου πετύχει.
Γιατί δεν μπορώ να το πάρω. Α, μπορώ, εντάξει. Εμένα δεν Ωχ. μπορώ να την πέτυχε. Η βλακή μου είχε πετύχει. Το είπα ότι θα πάρω common. Πειράζει, είναι ωραίο ακόμα. Χάλια είναι, τέλος Εμένα πάντων. μου άρεσε. Πάω να φτιάξω πίστα και επιστρέφω. Αυτό το common είναι καινούριο. Λοιπόν, Δεν υπάρχει. Θα καλέσω και έναν φίλο μου αν παίξει. Ποιον? Ωχ. Λοιπόν, σταμάτα. Άντεξε. Σταμάτα. Λοιπόν, παιδιά δεν μου έχει την πίστα. Καλά. Πάλι ξέρω εγώ ποιο να βάλω. Α, Νάτι. Α, όχι, αμάν. Τι να τους πεις. Την μισό. Παιδιά, γιατί δεν πάει. Θέλει πάνω από 3 άτομα, 4. Έλος. Πού να ξέρεις. Εγώ στη ζένη σου έλεγα την πίστα με Θέλει τα 4 μάτια άτομα. που πετάνε. Αυτή τα βάζα, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι αγαπημένη μου. Ωραία, 5-6 θα βάλω. Έτσι, Ένα λεπτό. Όχι, Τώρα φοβάμαι θα το πάω ποια να έτσι γιατί βάλω. βαριέμαι. Μα ξέρεις ποιο θα βάλω. Δεν ξέρεις και ποιο θα βάλω. Όχι, φοβάμαι, όχι, είστε πάνω μου. Ο Χριστός και Παναγία. Αχ, πού είναι. What, δεν την έχει. Loser. Τι loser. Γιατί δεν την έχει, δεν τη θέλω ούτε καν. Oh my god. What? Wow, Σταμάτα. if you. Τώρα φοβάμαι τα χεστά πάνω μου. Ο Χριστός και Παναγία. Δεν τη βρίσκω. Δεν πατάω εδώ. Όχι. Γιατί δεν βρίσκω κάτι. Γιατί δεν βάζει κάτι από εδώ. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν κατεβαίνω καθόλου κάτω. Πρέπει να Έλα, το... βάλε κάτι από εδώ. Ωραία, θα βάλω μια ωραία πίστα. Αφού δεν μπορώ. Αλλιώς Ωραία είναι αυτή η πίστα. δεν γίνεται τέλειος. Οπότε τέλος πάντων. Πού Όχι, είναι? φοβάμαι, θα κοιστώ πάνω μου. Γιατί είναι... Πάμε λοιπόν, συνεχίζουμε. Την καλό, την ξαδέρφη μου. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Αν ακούγεται κάτι, είναι ο Πακίτο, ο ξαδερφός μου με έναν άλλο ξαδερφό μου που ακούγονται. Οπότε, Δεν θα νιώθει. ναι, και να πάτε στον Πακίτο να του βάλετε like και εγγραφή και κουδουνάκι. Πού είναι το δανάκι. Αυτό λέει... Λοιπόν, πάμε. Δεν λέω. Είναι πανεύκολη πίστα, οπότε... Τώρα αλήθεια. Εγώ κανονικά δεν πίζω. Τώρα θα χάσω. Ξέρω γιατί εγώ. Τώρα θα χάσεις. Έλα. Εμένα μου κολλάει. Παιδιά, κάτι έγινε, συνόμω... Α, εγώ κέρδισα. Εσύ έπεσες. Γιατί σου κολλάει? Ναι, σου κολλάει. Ωραία, παιδιά, θα παίξουμε κάτι άλλο, επειδή έτσι κολλάει. Θα παίξουμε Roblox. Καλύτερα. Αυτό είναι χαζοπαιχνίδι. Όχι αυτό το Roblox. Άλλο. Λοιπόν, μπήκαμε Roblox. Και πάμε να παίξουμε. Να βάλω εγώ πρώτα. Λοιπόν, θα βάλω εγώ. Συνέχισε εσύ. Αντίγεια. Λοιπόν, θα βάλω αυτό θα παίξουμε. Εντάξει, το ξαναπαίξε εδώ και καιρό. Αλλά δεν το έχω παίξει εδώ και καιρό. Λοιπόν, από το tablet Θα σου με νομίζω έχεις περιμένεις. παίξει. Και Εγώ είμαι ψηλά, οπότε θα κατέβω να σε βοηθήσω. έχω παίξει και από το κινητό. Από την μπάμπα. Οκ, εγώ είμαι στο 37. Τα 36, μετά πας 37. 37 είμαι. Α, Λοιπόν, Εσύ κατεβαίνω. περίμενε παιδί μου. Από την αρχή θα ξεκινήσεις, νομίζω. Δεν πιστεύω και πολύ. Γιατί έχω ξαναπαίξει τέτοια παιχνίδια. Όντως, είμαι στο 24. Γεια σου. Γεια. Παιδιά, βλέπετε το όνομα, μην δίνετε σημασία, τέλος πάντων. Πάμε. Αντίγεια. Τι είναι αυτός? Έλα εδώ εσύ. Μπιμπι, ανέβα πάνω μου. Α, μπράβο, ευχαριστώ. Ρε,
Αυτός με ανέβασε, εγώ τι φταίω. Φταίς. Ανέβα πάνω στο κεφάλι μου. Με πέταξες στο 26. Αλήθεια. Πώς. Ωραία, περίμενα να πεθάνω Το μία. είδες, ήταν αστείο. Λοιπόν, 26, πορτοκαλί. μήπως σας και 36. Ναι, 36 θέλω. Πού είσαι ρε? Να σε, γεια! Ωραία, ανεβάσαμε. Τι λες εσύ? Ωραία, κάτσε πάνω στο κεφάλι μου. Μην χοροπηδάς. Κάτσε απλά, ωραία. Χοροπηδά. Χαμπα. Τι είναι? Σταμάτα, μία. Σταμάτα έτσι, δεν μπορούμε. Έλα, σταμάτα. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Κάτσε εδώ να χοροπηδήξω λίγο στο κεφάλι σου. Χοροπηδά. Θα μου αφήσεις? Όχι. Πώς θα... Να, με αυτόν, με αυτόν. Με τον χαζό. Ανέβηκε μόνος του αυτός. Δεν ανέβηκε. Στον έπεισε. Α, το πήρες. 27 κιλό 7. Πήγα να πω 7 και ήθελα να πω 27. Αυτό πήγα να πω, ναι. Ο Κώστας με πήγε εδώ. Ο Πακίτης, συγγνώμη. Θα έχει ξαναπάει. 27. 28. Με άφησες εδώ κάτω, ρε. Και... Αυτός εδώ μας Ω, βοηθάει. γεια σου. Ω, είναι πάρα πολλά άτομα εδώ, γι' αυτό θα είμαστε πιο εύκολα. 29. 29. Εντάξει, έλα ρε κολοπέλα. Αυτός προσπαθεί να με ανεβάσει, δεν ξέρω και ποιος είναι. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ρε φίλε. Όπα, εντάξει, Ω, ανέβηκε. εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Ωραία. Είμαστε στο 30. Είσαι. 31. Γεια σας. Έπεσες και τα έφαγες και τα μούτρα. Όχι, εγώ έπεσα επίτηδες. Το ξέρω, μωρέ. 30. 31. Πάμε, έφτασες μαζί μου. Πού είσαι, ανάσα. Ο άλλος, κάτσε που είναι. Πού πήγε, πίσω είναι. Να τον Βγήκε, ανεβάσω. πες, ότι βγήκε. Δεν βγήκε. Εγώ θα πάω πάνω στην κοπέλα. Ρε, με ανέβασα και την ανέβασα. Περίμενα να πεθάνω. Λοιπόν, να σας παίξουμε κάτι άλλο βασικά γιατί βαρέθηκα. Να βάλω Όπα, εγώ τώρα, Σιρήνα. να βάλω. Ωραία, βάλε. Εντάξει, για να βρω ποιο να βάλω, τι να βάλω βασικά. Το τελειώσαμε την Παρασκευή και άλλο βίντεο. Παιδιά, λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Κάτσε να μπω μαζί της, με την αδέρφη μου. Α, ομαδικό. Είναι όπλο. Δεν ξέρω, θα πυροβολήσουμε εσένα. Δεν μας φύγει. Λοιπόν, οχ. Λοιπόν, πάμε. Έπεσε κάτι και έφυγε την βιτέρα του. Τώρα πακέτα. Όπα, πού πάμε. Εσύ πώς πήγες. Δεν ξέρω, με έβαλε κατευθείαν. Κάτσε, περίμενε. Περίμενε, γεια σου. Ναι. Αγιά. Πώς να σε... Βρήκα ένα μαζί. Νη σίγμα. Πού είναι το Νανά. Πάμε. Πού είσαι ρε. Εδώ είμαι. Κάρφερτε. Κάνουμε κύκλους. Λοιπόν, έλα μαζί μου. Κάτσε, πού να πάμε. Άντε. Έλα εδώ. Θέλουμε για 2 παίκτες. Οπότε ψάχνουμε αυτό που είναι για 2 παίκτες. Ναι. Εδώ πέρα, κοίτα, περίμενε, πού το είδα. Εδώ είναι για 3. Εδώ είναι για 4. Άρα πάμε εκεί πέρα που λέει 2, αν το έχει. Πάω. Μάλλον ξεκινάμε από το μπλε εδώ. Και μπλε. Α. Λοιπόν, περίμενε, πάτα. Τέλος πάντων. Έτοιμοι. Ναι. Μπήκα πρώτα. Μπήκαμε. Α, όχι. Παιδιά, δεν ξέρω τι κάνουμε γιατί... Έλα ρε. Παιδιά, έχουμε και χαλί. Δεν μας αφήνει παιδί μου. Α, για νόμιζα ότι μας αφήνει. Είναι ξέφρι.
Ωραία, έλα εδώ. Πάμε εδώ. Λοιπόν, Εδώ έλα. ναι, πάμε. Δεν μπορούμε. Τι γίνεται πια εδώ. Λοιπόν, παιδιά, επειδή της έκλεισε το κινητό, θα παίξω μόνη μου. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Μου θυμίζει Stumbling Guys, Fall Guys και γενικά αυτό μου θυμίζει. Και τώρα παίζουμε. Λοιπόν, πάμε. Αυτό θέλω. Το πρώτο θέλω εννοώ. Με κυψέλη. Λοιπόν, πάμε. Έχω τακτική. Πάω τι είναι αυτό που φοράω? Τέλος πάντων. Γιατί αυτά που φοράω στα πόδια τι είναι? Λοιπόν, θέλω να πηγαίνω, ας πούμε, σιγά σιγά, ώστε δηλαδή να μην πέσω. Να τα κάνω όλα, ώστε να μην... Όπα! Τσιφτετέλη. Λοιπόν... Όχι. Εντάξει. Τουλάχιστον είμαι στο δεύτερο. Πάμε σιγά σιγά. Σπάμε εδώ πέρα, χωρίς να μας σπάσουν οι άλλοι. Παιδιά, δεν ξέρω τι είναι αυτά που φοράω στα πόδια μου, αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Παναγιά μου. Παιδιά, είναι το τελευταίο επίπεδο. Τι θα κάνω? Ωραία, πάμε σιγά σιγά, προσεκτικά. Αλλά είναι αυτοί που έρχονται και είναι σε φάση να περάσω. Να, σαν αυτόν εδώ, ας πούμε. Τακ. Εντάξει, τώρα εγώ φταίω. Τέλος πάντων. Λοιπόν... παιδιά, θα πάω να πάρω τη μελισσούλα. Είναι cute και είναι μέλισσα. Επίσης, κοιτάξτε, χορεύω. Παιδιά, πέθανα. Δεν υπάρχει μαριφίλια. Παιδιά, λοιπόν, επειδή βαριέμαι Roblox, θα παίξω Avatar World. Όχι, δεν θα παίξω. Θα παίξω αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι σαν Minecraft. Περίπου Minecraft. Δηλαδή έχει περισσότερα πράγματα. Κάποια από το Minecraft και είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Μπήκε η Νανά. Παιδιά, μαζί περιμένετε. μας. Γιατί αυτό είναι. Ωραία, πάμε. Άντε, μπες. Μπήκαμε. Εγώ είμαι... Έλα. Δεν φαίνεται τώρα, ένα λεπτάκι. Περιμένουμε. Ανάμε. Εγώ είμαι αυτή εδώ. Αυτή εδώ είμαι. Και μπορείς να, αν πατήσεις αλλαγή εμφάνιση, μπορείς να φτιάξεις και δικό σου skin. Εγώ δεν έχω φτιάξει. Έχω φτιάξει μόνο αυτήν. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε στον κόσμο μου. Και έχουμε φτιάξει KFC. Μπαίνω κι εγώ. Και θα φτιάξουμε και άλλα πράγματα. Απλώς ξεκινήσαμε με το KFC. Μετά θα κάνουμε τζάμπο. Θα κάνουμε μουστάκα. Θα κάνουμε σπίτια και αυτά. Έχουμε village. Έχουμε village. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Όχι ακόμη, δεν έχουμε πάρα πολλά. Τώρα έχουμε KFC και village. Παιδιά, κολλάει λίγο, οπότε θα περιμένουμε. Ρενή μέλισσα. Λοιπόν... Γιατί το πάτησες το άκυρο?
Είναι για να βγεις. Τέλος πάντων. Περιμένουμε να φορτώσει. Ξαναμπήκα, επειδή μου κόλλησε. Δεν ήθελα το απλό. Περιμένουμε. Πάμε μαγιά. Μια τελευταία φορά, όταν με πέρασε μετά. Παιδιά, με αυτή την εφαρμογή που γυρίζω το βίντεο, η συγκεκριμένη με έχει σώσει, γιατί έχω κι άλλη μία που είναι μέχρι, πόσο είναι, μέχρι 16 λεπτά, οπότε τώρα που είναι παραπάνω, αυτή η εφαρμογή που μπορώ να κάνω παραπάνω, είναι πιο εύκολο να κάνω πιο πολλά βίντεο. Οπότε, ναι, και κάτι άλλο, μάλλον θα ανεβαίνουν βίντεο κάθε Σάββατο και Τρίτη. Μάλλον κάπου εκεί θα ανεβαίνουν τα βίντεο. Οπότε να βγαίνετε να το βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε το KFC. Ναι, και θα κάνω και αύριο, μεθαύριο βίντεο. Αλλά θα κάνω και αύριο το πρωί. Μπράβο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Γράφει εδώ KFC. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τη φάτσα, αλλά έχουμε κάνει εξωτερικά τραπέζια. Εδώ πέρα είναι κοτόπουλα για να τα φάμε. Εδώ πέρα έχει ένα σκάδος, δύο κάδοι. Έχουμε νομίζω κι άλλον έναν. Ναι, όχι δεν έχω. Δύο κάδους έχω. Τώρα πάμε μέσα. Ναι, μπορεί να έχω και μέσα. Μπαίνουμε μέσα. Είναι άσπρο και κόκκινο το κτίριο. Ναι. Λοιπόν, έτσι είπαμε είναι μέσα. Έχουμε εδώ ένα τραπέζι γωνιακό. Ένα λεπτό να κάτσω. Οπ! Ούψι! Έχω πέσει το πετσικό αυτή. Σίγουρα δεν έσπασα ένα μπλοκ. Παιδιά, αυτό δεν το ήξερα. Φύγε λίγο να το δείξω. Αν πας εδώ, αν πας έτσι, σκύψεις και μετά πατήσεις αυτό, είσαι κάτω. Αλλά όταν φύγεις από εκεί σηκώνεις. Αλλά είναι ωραίο. Και θα κάνω μια κίνηση τώρα, δεν θα φαίνεται, αλλά... Γιατί δεν βάλω ένα... Πώς λέγεται κορνίζα, γιατί κατά λάθος την έσπαγα πριν βάλω το στέρ. Ποια κορνίζα, δεν έχω βάλει κορνίζα. Λοιπόν, έχω βάλει ένα ράφι, δύο φούρνοι, ένα σκάδο. Για ένα λεπτάκι. Λοιπόν, παιδιά, έτσι είναι μέσα. Εγώ είμαι Ζήτα μου παραγγελία. Και καλά. θέλω ένα κοτόπουλο. Ένα κοτόπουλο. Χοιρινό. Όχι μπούντι. Τι χοιρινό, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, εδώ πέρα έχουμε κρέατα. Μην τα βλέπετε αυτά από εμένα. Λοιπόν, μπορείς να έχω κάρβουνο και αυτά για να ψήνεις. Λοιπόν, βγαίνουμε έξω. Εδώ πέρα έχουμε δύο καναπέδες, αν θες να κάτσεις. Και κάθεσαι έτσι. Ναι. Αυτά, έχουμε και εδώ ένα τραπέζι, παράθυρα με κουρτίνες. Αυτά. Και πάμε να δούμε και το village. Το village ακόμη δεν το έχουμε φτιάξει. Οπα. Σταμάτα. Απλώς έχει διαφημίσεις το μόνο κακό. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, ένα λεπτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το κτίριο. Έχουμε βάλει εδώ, είναι για delivery, να έρχονται. Ξέχασα να σας το δείξω. Και έχει και τέντα εδώ. Λοιπόν, πού είναι το village? Ναι, να το. Εδώ είναι το village. Δεν το έχουμε φτιάξει ακόμα, αλλά θα το φτιάξουμε. Κάτσε να βρω που είναι το σπίτι μου. Όπα. Να το... Να το αυτό εδώ. Παιδιά, είναι μικρό, αλλά θα το φτιάξω. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε στον πανόροφο. Παιδιά, αν ακούγεται κάτι, είναι η ξαδέρφη μου η μικρή, οπότε μην δίνετε σημασία. Παιδιά, δεν έχω κρεβάτι. Εντάξει, αλλάζω σπίτι. Μετακόμιση, ξέρω εγώ. Λοιπόν, όχι, θα αλλάξω σπίτι, θα πάρω αυτό το δίπλα που έχει και λουλουδάκι cute.
άνοιξε. Κοίτα, πώς είναι. Ω. Παιδιά θέλει πολλές αλλαγές. Σπάς εσύ. Βγες και εσύ. Βγες και εσύ. Βγες και εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Παιδιά όλο θα το αλλάξουμε το village. Και αυτά. Λοιπόν, ένα λεπτό θέλω να σας δείξω κάτι. Αν πάτε και θέλετε, μπορείτε να... Όπα. Αν θέλετε, μπορείτε να χορέψετε σε αυτό το Minecraft. Οπότε πατάτε αυτό εδώ το κουμπάκι που κύκλωσα τώρα. Ένα λεπτό. Όπα. Και πατάς αυτό. Και ας πούμε έχει χειροκρότη. Έχει να βάλεις και εσύ αν θες. Λοιπόν, συνεχίζουμε εμείς. Μια κότα εδώ πέρα. Φύγε. Όπα, τι έκανες εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Εσύ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Παιδιά, θέλω να βρω ένα σπίτι μου κρεβάτι. Δεν έχει πουθενά. Έχει. Τι γίνεται ρε. Λοιπόν, Έχει εδώ. πες μου ότι έχει. Έχει, βρήκα. Λοιπόν, Θυμάμαι, εγώ τι είναι αυτό. Τέλος πάντων. Δεν είναι ακόμη νύχτα. Απλώς επειδή βρέχει είναι έτσι. μου το λες. Ωραία, θα παίξουμε. Πάμε να παίξουμε με one block. One block. Ουλαλά, εγώ τα βάλω. Δεν ξέρω. Θα μπει μαζί μας και ο Πακίτο. Και ο άλλος ο ξαδερφός μου, ο Σπυρέτος. Λοιπόν, και θέλω να παίξουμε... Εγώ έβαλα. Αυτό. Αυτό πρέπει να βρεις κουμπάκια. Το έχουμε ξαναπέξει. Ναι, το έχουμε ξαναπαίξει. Είμαστε σε μια συγκεκριμένη πίστα. Και έχω κολλήσει εκεί πέρα που κάνεις parkour. Για να πας στο κουμπί ή νομίζω πιο πέρα. Τέλος πάντων. Σπυρέτο 12 δεν το έχουμε ξαναπαίξει. Παιδιά, το έχουμε ξαναπαίξει με την Μαριφίλια. Άμα δεν έχετε δει το βίντεο, να πάτε να το δείτε στο κανάλι Όχι, της. δεν έχουμε παίξει. Ποτέ δεν έχουμε κάνει. Οπότε είναι η πρώτη φορά που θα παίξουμε Minecraft. Εμείς το λέμε Minecraft, δεν είναι Minecraft, δεν λέγεται Minecraft. Αλλά εντάξει. Πάντων, το πες 6 φορές. Θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Oh, sad. Λοιπόν, Shit. Είχαμε παίξει μαζί. τέλος πάντων, ζητώ συγγνώμη για τον Κώστα. Τον Πακίτο. Τέλος πάντων, έτσι το λένε, αλλά εγώ θα το λέω. Παιδιά, με έχει βγάλει από την αρχή. Όντως. Ναι, κάτσε. Εντάξει, γεια σου, Μπίμπι. Τέλος πάντων. Εδώ πίσω, γεια. Παιδιά, περιμένετε μας. πού είσαστε? Περιμένετε. Τώρα θα έρθουμε, απλώς να πατήσουμε το κουμπί. Όπα. Έλα, το βρήκα. Θα το πατήσω. Μέσα στο δέντρο. Ναι. Έλα. Στην αρχή είσαι. Ναι. Εμείς είμαστε στην αρχή, ρε. Ωραία, είμαστε με τον Σπυρέτο. Ένα λεπτό. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Όπα. Ένα λεπτό περιμένετε, παιδιά. Να το βασικά βρες το μόνο σου. Δεν θα στο βρίσκω εγώ, τέλος πάντων. Γεια σου Μπίμπι. Γεια σου Μαριφίλια, τέλος πάντων. Ναι. Εγώ. Ωραίο skin, ρε. Πού το βρήκες? Εγώ. Ναι. Ωραίο skin, ωραία, nice. Μίλα. Και ο Σπυρέτος έχει πολύ ωραίο skin. Φίλε, δεν μπορώ να χορεπηδήξω. Ναι, γιατί δεν πετάμε σε αυτό. Ναι, το Έχεις ξέχασα. εσύ. Όλα έχουμε ωραία skin, σταματήστε όμως. Δεν βρίσκω το κουμπί. Παιδιά, ούτε εγώ το έχω βρει. Να το. Εδώ. Έλα μαζί μου. Α, το βρήκα. Είσαι. Πού είναι? Βλάκ. Δεν είναι βλάκ. Αχ, ναι, ρε, το θυμάμαι. Λοιπόν, Το πιο δύσκολο εμπόδιο. όχι, το έχουμε περάσει εμείς. Ναι, αυτό δεν Το έχουμε ξαναπεράσει εμείς με την Μπίμπι. Ναι, αλλά είσαι τόσο δύσκολο. Και με μένα. Ναι, όχι, δεν το έχουμε περάσει μαζί. Αλλά είχαμε Hey, λοιπόν, παίξει πάλι όμως. έπαιζε Όπα. κάτω. Πού είναι αυτό. όπα.
Που θα χάσω το νεράκι να πιω λίγο νερά. Φρέσκο. Όπα, έπεσα νεράκι, ωραίο, φρέσκο. Λαχταριστό. Τελευταίο. Το θέμα είναι με αυτό ότι πρέπει να είσαι λίγο να προσέχεις πότε θα πηδήξεις. Πονάει. Τι θα κάνεις και αυτά. Γιατί αλλιώς... Παιδιά. Δεν σε βλέπω καλά. Επίσης πρέπει να παίρνεις και φόρα. Εγώ πήρα το λουλούδι. Πονάει αυτό. Δεν χρειάζεται να το πάρεις τέλος πάντων. Έλα. Όμως παραλίγο να το περάσω. Κι εγώ. Ησυχία λίγο, δεν ακούω άμα. Όπα! Εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, Εγώ θα πάω από την αρχή, δεν μπορώ. δεν γίνεται να πας από την αρχή. Έλα. Παιδιά, το είδατε πως το πέρασα. Έλα ρε φίλε. Όχι. Και εμένα. Εμένα στο δεύτερο με έριξε. Εμένα παραλίγο θα περίξει ο χαζός που το κάνει. Έλα, Κώστα. Τι. Ρε, μπιμπι, εσύ με έριξε. Λοιπόν. Με βάρεσε και με έριξε, μια πουλιά. Όχι! Πω. Παιδιά, θα το κλείσω λίγο. Θα το περάσουμε και μετά ανοίγω, ξανανοίγω. Λοιπόν, το περάσαμε όλοι. Όπα. Ο Σπυρέτος του κλείσε το τάμπλετ, το κινητό, οπότε δεν μπορεί να παίξει. Πάμε. Αυτό είναι, παιδιά, ακόμη πιο δύσκολο γιατί το είχα περάσει αυτό. Δεν το είχα περάσει. Πού σου έπεσα. Όπα. Έπεσε, παιδιά. Και παιδιά, αυτό είναι δύσκολο. Αλλά έχει και δύο. Θα πάω από εδώ. Όπα. Δεν πειράζει, μου πάρει. Ρε φίλε, τι γίνεται πια δεν. Είναι στο τελευταίο πάλι. Εγώ στο τελευταίο δεν... Όπα. Όχι. Παιδιά, εγώ βγαίνω από εδώ. Εσείς δεν ξέρω αν θέλετε να παίξετε. Λοιπόν, παιδιά, θα κλείσω το βίντεο γιατί τραβάω 32 λεπτά. Θα ξανακάνω, όχι σήμερα, αύριο το πρωί. Και ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και συγγνώμη που δεν ανέβαζα βίντεο τόσο καιρό, απλώς δεν είχα χρόνο. Και bye!